γαμώτα με τη φασολάδα, εμείς πιάσε ένα κόψιμο, πω. Γαμώτα. Έλα, πάμε για φιλί, έλα, τα κρύβω πίσω από την πόρτα εδώ, έλα. Έλα. Κάτσε βρε μαλάκα, κάτσε βρε βλάκα, με δάκους βλάκα. Παπα. Άντε, άνοιξε μου τώρα την πόρτα να μπω. Πρόσεχε, θα πω καμιά τούμπα με τον ηθικό βλάκα. Οπα, τι είναι αυτό το πόβρασμα. Τι είναι αυτή η ιδέα, κάτι μου θυμίζει να μηδρά, αλλά... Μωρέ, πας και είναι σε αυτά για τις οντοτοξυχίες, τις διακνήσεις. Μωρέ, δεν πας και έκανα lifting, λέω εγώ. Κακάσκη είσαι. Σαν το ψάρι από την οντοτοξυχία είσαι. Τι είπες μου, Ιωακίστρο? Τι είπες, με κορόιδεψες? Τι είπες, με είπες κακίστρο, ναι. Άμα σου χώσω μια δουλειά, φύγεις με όλα τα μασέλια στον τοίχο, σου πω εγώ, μωρέ, που με πες κακίστρο μου ηλίθεια. Έτσι θα δάσεις και με δεις και κακίστρο. Άντε τώρα, πια ηλίθεια. Στο διάλο, τώρα ήδη έχω μια δουλειά, άντε στο διάλο. Άντε στο διάλο και εσύ, άντε γάμισε τώρα. Τι είπα η άπαχτη? Άντε στο διάλο, άντε στα νηστρακίδια, άντε φύγε. Αχ, επιτέλους έφυγε. Κοπά, είσαι δίπλα μου ποτέ, πω. Κοίτα τώρα, κοίτα, μικρή διαφορά. Εγώ φοράω ηλιές, εσύ δεν φοράς, είδες? Άντε τώρα τελειώνουμε, άντε όλοι σπίτια σας. Όχι σπίτια, δεν είχες την παρακαλύτερα να κάνετε, άμα. Ηλίθιε. Άντε,